Hey, γεια σας παιδιά, είμαι 123 σήμερα και σήμερα θα παίξουμε Geometry Dash. Το Geometry Dash, όχι το κανονικό, το live. Είναι το Smackdown που χάμηλωσε λίγο τη μουσική. Σε μένα είναι πολύ δυνατά. Πάμε να παίξουμε. Όπως βλέπετε δεν τα έχω παίξει πολύ καλά. Εν τω μεταξύ τα έχω πάρει μόνο το Viking Area και το 7 Seas 146, το Viking Area 174 και 23. Αυτό είναι λίγο δύσκολο, δεν μπορώ να το παίξω. Θα παίξω το Viking Area που είναι το αγαπημένο μου και παίζω. Πάμε να παίξουμε. Το έχω παίξει πολλές φορές, δεν πιστεύω. Όχι ρε που... Να το κάνω παύση, δεν μας νοιάζει και τα λέμε σε λίγο. Sorry που το έκανα παύση, απλώς... Οπα, no thanks, ήτανε... Έπρεπε να κάνω κάτι, ενώ... Οι διαφημίσεις δεν με ενδιαφέρουν. Γάμο το πάλι έχασα. Γάμο το... δεν μπορώ να τα περάσω, βασικά δεν μπορώ όμως. Το πρόβλημα είναι ότι άμα δεν ακούγεται το ήχος είναι επειδή το έχω δυνατά. Περίμενε. Το κάνω. Ορίστε, τώρα μπορεί να μην ακούγεται. Θα δω κάτω στα comments, μπορείτε να μου γράψετε. Θα γράψετε κάτω στα comments να παίξω το Five Nights at Freddy's 4, το demo στο κινητό. Βασικά, ναι, θα το δούμε αύριο. Μπορώ να τα ανεβάσω αύριο, δεν ξέρω. Γάμο, το 8 φορές πεθανά. 9. Επιτέλους. Τίποτα. Κάτι δικά μου ήταν. Έτσι και πεθάνω άλλη μια φορά θα κλείσω και θα πω στο σεβενισής. Αυτή τη φορά το υπόσχομαι. Εδώ συγκεντρωμένος. Συγκεντρώσου. Ωραία. Πάμε να παίξουμε στο 7. Το τραγούδι μπορεί να το ξέρετε σίγουρα. 100%. Το ξέρετε. Το ξέρετε το τραγούδι. Εδώ πολύ καλός είμαι, απλώς μερικές φορές χάνομαι. Δεν ξέρω. Να, αυτό εδώ πέρα μπερδεύω το σημείο. Δείτε, ένα κόλπο, πατάτε τσίπος στα πάνω. Κολπάκια, έχω και κάποια κολπάκια στο νούμερο. Γαμώτο. Παίζω αυτή την τελευταία πίστα και το κλείνω. Βασικά δεν το κλείνω. Και έχω παίξει μια φορά να πάω στο 62 αρφή. Βασικά πάμε να παίξουμε το Vinger, το παίξαμε. Πάμε να παίξουμε Airplane Robots. Δεν ξέρω πως παίζεται βασικά αυτό, ναι. Προσπάθησα. Εν τω μεταξύ το κινητό μου τώρα θα βάλω και κάτι στο link. Βασικά δεν θα βάλω link. Θα προσπαθήσω να βάλω vote, κάτι να ψηφίσετε. Τι παιχνίδι να παίξω. Να, 22-23 το πήγα. Λοιπόν, συγκεντρωμένος τώρα. Βασικά τώρα τρέμω. Ξέρω μήπως είναι από το άγχος.
Έχω να κάνω πολύ βίντεο και γι' αυτό. Λοιπόν, έλα. Πάμε να παίξουμε μια φορά αυτό. Βασικά μερικές πίστες είναι δύσκολες. Αυτή είναι πανεύκολη. Να, κάπου εκεί πέθανα. Τα λέμε σε λίγο διαφημίσεις, όπως σας είχα. Μισό λεπτάκι. Βλέπω κάποιους YouTuber ξένους. Γιατί βαριέμαι. Θα προσπαθήσω να το πάω μέχρι το 24. Θα προσπαθήσω μέχρι να το πάω μέχρι το 50 κάτι. Σε αυτήν την πίστη που είμαι πολύ άχρηστος. Σε άλλες είμαι πολύ εύκολος σε άλλες. Εμπρός αυτή με μπερδεύει. Δεν ξέρω γιατί με μπερδεύει σε αυτή. Άλλη. Ναι, επιτέλους. 24. Άντε γεια. Πέρασε το ρεκόρ μου. Θα προσπαθήσω να το πάμε μέχρι 53. Πριν τελειώσω το βίντεο αυτό. Τέλος πάντων, αυτό είναι το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε τα γνωστά, τα ξέρετε. Like, subscribe, share και τα λοιπά. Ελπίζω να σας άρεσε και τα λέμε σε λίγο. Βασικά όχι σε λίγο, στο επόμενο βίντεο. Peace out.